πόσο νηστάζω. Νομίζω πως είναι η ώρα για ύπνο. Είμαι ο Ίππο, ο επιστήμονας της μετάλλαξης. Σκοπός μου είναι να φτιάξω το υπέρζω. Παιδιά, νομίζω πως κάποια ζωάκια κινδυνεύουν. Τι λέτε, πάμε να τα σώσουμε? Παραπαπάια. Τι? Παραπαπάια. Τι? Παραπαπάια. Παραπαπάγια. Βέβαια. Πάμε λοιπόν. Παραπαπάγια. Σελήνη, πώς θα βγούμε από εδώ? Η πόρτα είναι κλειδωμένη. Δεν ανοίγει με τίποτα. Έρχεται το Ίππο, ο τρελός επιστήμονας. Έτοιμο το φίλτρο για τις μεταλλάξεις. Παρακαλούμε. Πάμε να τους σώσουμε. Σελήνη, πώς το έγινες έτσι? Ναι, και τα δικά σου μάτια είναι πολύ φουσκωτά. Κάτι κάποιος να ερχόταν να μας σώσει. Κάτω τα χέρια σου από τα ζωάκια, τρελό επιστήμονα. Ναι, κάτω τα χέρια σου από το ζωάκι, τρελό επιστήμονα. Φιδάκι, έλα τώρα πάμε εμείς να σώσουμε τα κορίτσια. Παραπαπάια. Παραπαπάια. Ω, τι όμορφα μάτια που έχεις. Τι ωραίες πολύχρωμες βλεφαρίδες. Σε ευχαριστώ πολύ. Α, καλέ, και εσύ δεν πας πίσω Ω. όμως. Τι ωραία λευκά δόντια Ω. που έχεις. Και τι γκρίζα αυτάκια. Όχο. Καλέ, είσαι πολύ γλυκούλης. Αχ, πρέπει να φύγω όμως τώρα. Θα ξαναγυρίσεις. Θα το σκεφτώ. Γεια. Γεια σου. Να ξεκλειδώσω. Αχ, φίλοι με ήρθετε. Και μου έριξαν φίλτρα και κοιτάξτε πώς με έκανε. Σελήνη, εσύ είσαι? Ναι, εγώ είμαι. Ελάτε ήσυχα. Ωχ, πότε θα ξαναγυρίσει. Δεν έχω ρωτήσει ούτε πώς τη λένε. Αχ. Ωχ, τι έκανα. Ήπια το μαγικό φίλτρο. Ωχ.
πώς έγινα έτσι. Πρέπει να βρω το μαγικό αντίδοτο, να γίνω ξανά ο Ύπο, ο επιστήμονας. Παραπαπάγια. Αχ, ευτυχώς ήταν όνειρο.